Επαμηνώντα Παπα Μιχαήλ, τι όνειρο είδε η Δαφνούλα για τον ήλιο? Είδα στον ύπνο μου πως άνοιξα το παράθυρο να καλημερίσω τον ήλιο και έξω ήταν κατασκότεινα. Τόσο ήταν το σκοτάδι που δεν μπορούσα ούτε τις κάλτσες μου να βρω. «Πού είναι ο ήλιος μου?» ρωτούσα λυπημένη. «Πού είναι ο ήλιος ο χρυσός μου με τις λαμπερές ακτίνες του?» Ρώτησα και σένα Γιώργο μου και εσύ μου είπες: «Δεν ξέρω να σε χαρώ, άφησε με ακόμα λίγο να κοιμηθώ». Έβαλα τότε τα παπούτσια μου και το φόρεμά μου με τα γυαλιστερά κουμπιά και βγήκα να βρω τον ήλιο. Στην εξώπορτα βρήκα τη βροχή. «Καλημέρα βροχούλα μου», είπα. «Μην είδες τον ήλιο?» «Φρρρ, πλίτς πλάτς», ήταν η μόνη απάντηση. «Α, έτσι μου είσαι κύρα πλίτσι πλάτσι», είπα και άνοιξα την ομπρέλα μου. Λίγο παρακάτω απάντησα τον άνεμο. «Δεν μου λες, σε παρακαλώ, εσύ που έρχεσαι από τόσο μακριά, δεν ξέρεις που είναι σήμερα ο χρυσός ο ήλιος?» «Βου, βάω, βάω», έκανε ο άνεμος. «Αυτό δεν είναι απάντηση. Πες μου, σε παρακαλώ», του είπα πάλι. «Βου, βάω, βάω», εξακολουθούσε να βουίζει ο άνεμος. «Από πρόστιχο να περιμένω απάντηση», είπα. Και πήγα παραπέρα. Από πάνω μου ψηλά, κάτι μεγάλα κατάμαυρα σύννεφα έπαιζαν κυνηγητό. «Καλά μου συννεφάκια», τα ρώτησα. «Μην είδατε τον όμορφο τον ήλιο? Κάθεστε στη γειτονιά μου και θα ξέρετε. Πολύ σας παρακαλώ, πέστε μου πού να τον βρω. Να μου πείτε και σας χαρίζω την κούκλα μου την Τριανταφυλλένια με τα ολόξανθα μαλλιά». «Δεν έχουμε καιρό, δεν έχουμε καιρό», μου φώναξαν από ψηλά και με κοίταξαν τόσο άγρια που έτρεξα να χωθώ στο δάσος. Ήταν εκεί μια τριανταφυλλιά με πολλά μπουμπούκια. «Τριανταφυλλίτσα μου, να σε χαρώ, εσύ που είσαι καλή σαν τον ήλιο, δεν μου λες πού κάθεται σήμερα τόση ώρα ο ήλιος?» «Θρό, θρό», κάνει τριανταφυλλιά. «Αχ, διψούσα πολύ, τα φύλλα μου ήταν κατασκονισμένα, τα μπουμπούκια μου κόντευαν να μαραθούν». «Μα ο ήλιος», είπα κλαίγοντας εγώ. «Ω, διψούσα τόσο πολύ», έλεγε η τριανταφυλλιά. «Μα ήρθαν οι δροσερές σταλαματιές, με πότισαν, μου πλύναν τα φύλλα μου, δυνάμωσαν τα μπουμπούκια μου και έτσι σηκώθηκαν πάλι τα κεφαλάκια τους. Σαν έρθει ο ήλιος θα φυλήσει ένα-ένα τα μπουμπούκια μου και θα ανοίξουν τα φύλλα τους να σκορπίσουν γύρω-γύρω τη μυρουδιά». «Ξέρεις πότε θα έρθει?» ρώτησα πάλι την τριανταφυλλιά. Αυτή όμως όλο και έκανε θρο-θρο χωρίς να μου δίδει άλλη απόκριση. Τράβηξα λυπημένη το δρόμο μου. Πόσο σκοτεινά ήταν εκεί μέσα στο δάσος. Θα έβαζα τις φωνές αν δεν άκουγα να κελαϊδεί ένα πολύ όμορφο πουλί. «Τι θα μου χαρίσεις, Δαφνούλα μου?» μου είπε, «αν φωνάξω εγώ τον ήλιο και βγει να τον είδεις?» «Ω, ένα φυλάκι, ένα γλυκό φυλάκι», είπα. Και πήρα στα χέρια μου το πουλάκι και το φίλησα. Πέταξε τότε το πουλάκι και ανέβηκε στην κορυφή του ψηλότερου δέντρου και άρχισε να κελαϊδεί. Τι ωραία που κελαϊδούσε! Πρώτα σιγά σιγά, ύστερα πιο δυνατά και στο τέλος τόσο δυνατά που όλα γύρω τα λουλούδια σήκωσαν απάνω τα κεφαλάκια τους και όλα τα ζώα στο δάσος έτρεξαν να ακούσουν το τραγούδι του. Σε λίγο άρχισα να χοροπηδώ κι εγώ, γιατί πίσω από τα σύννεφα πρόβαλε ολόλαμπρος ο ήλιος μου. Τα σύννεφα έτρεξαν όσο μπορούσαν να κρυφτούν. Ο άνεμος κάθισε ήσυχο σαν αρνάκι στα πόδια του ήλιου. Η βροχή κρύφτηκε μέσα στη γη. Από τη μια κορφή του βουνού ως την άλλη απλώθηκε ένα ωραιότατο ουράνιο τόξο. «Καλός μου τον ήλιο μου, καλός τον», φώναξα και του έστελνα φιλιά. Και τη στιγμή εκείνη ξύπνησα